Kawasaki GPZ500. Είναι το τέταρτο που παίρνει από τα χέρια μου. Άριστος κινητήρας. Από σέρβις το μηχανάκι, καρμπυρατέρ, τα πάντα πάνω. Παίρνει με την αναπνοή. Όταν λέμε ότι παίρνει με την αναπνοή, ανοίγεις. Αυτό είναι, ούτε γκάζι, ούτε τίποτα. Δουλεύουν όλα άριστα πάνω, από κινητήρα, ψυκτικά, τα πάντα κομπλέ. Μπαταρίες, καινούργιες. Ένα μηχανάκι που είναι αντίκα, έχει γράψει δική του ιστορία. Μιλάμε τώρα για 35 χρόνια μηχανάκι σχεδόν. Αλλά λειτουργεί άριστη. Κινητήρας παρομοιότυπος με το Clio 500, με διαφορά ότι αυτό βγάζει 10 ύπους παραπάνω. Έχει στα 60 άλογα δηλαδή, ονομαστικά. Kawasaki GPZ500, τέλος.